Λοιπόν, ξεκινάει. Λοιπόν, πώς είναι τα παλιά. Λοιπόν, θα δείτε τι θα πει Έλληνας κομμάντο. Θέλω να περάσω στρατό, το ξέρω. Και πρέπει να περάσω στρατό. Και τώρα θα αποδείξω στους Έλληνες κομμάντο ότι είμαι ο καλύτερος για να είμαι στο σνάιπερ. Θα με τραβάς μόνο πρόσωπο ή θα τραβήξεις και τι. Παιδάκι. Θα τραβήξεις και το. Λοιπόν, βλέπεις. Κοίτα εδώ πόσο εύκολο είναι. Παιδιά, έκλεισε το φως. Έκλεισε το φως. Τον πάνω διακόπτει, όχι τον κάτω βέβαια. Αλλά τώρα παιδιά δεν πειράζει. Θα προσπαθήσει για το δεύτερο. Πάμε για το δεύτερο. Και φυσικά παιδιά, ναι, με την πέμπτη φορά τα κατάφερε. Βλέπουμε εδώ πέρα. Παιδιά, τα κατάφερε. Έκτη φορά, σιγά μωρέ. Εντάξει, δεν πέτυχε το κάτω διακόπτη που λέγαμε, αλλά ξανά άνοιξε το φως. Θέλοντας. Έφερε το φως στις ζωές μας λοιπόν ο κύριος Παπαϊωάννου. Λοιπόν, και όλα αυτά θέλω να ξέρετε. Τα κάνω χωρίς να έχω δικό μου ρε, ναι. Μόνο αυτό σας λέω. Παναγία μου.